Αυστηρή προειδοποίηση προς την Πολωνία, τη Λιθουανία και την Ουκρανία, αλλά και προς τη Δύση γενικότερα, απέστειλε πριν από λίγη ώρα ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν κατά τη διάρκεια τηλεδιάσκεψης με μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας, η οποία και συνεχίζεται ακόμα, λέγοντας ότι αν υπάρξει επίθεση προς τη Λευκορωσία, η Ρωσία θα απαντήσει με όλα τα μέσα που διαθέτει. Και αυτό γιατί, όπως είπε νωρίτερα ο Διευθυντής της Υπηρεσίας Εξωτερικών Πληροφοριών, Σεργέι Ναρίσκιν, σύμφωνα με πληροφορίες που έρχονται στην υπηρεσία από διάφορες πηγές, η επίσημη Βαρσοβία συνειδητοποιεί σταδιακά ότι καμία δυτική βοήθεια προς το Κίεβο δεν είναι ικανή να υποστηρίξει την Ουκρανία για τους σκοπούς που ορίζονται. Επιπλέον, συνειδητοποιούν ότι το θέμα της ήττας Ουκρανίας είναι μόνο θέμα χρόνου. Από αυτή την άποψη, η πολωνική ηγεσία εντείνει τη διάθεσή της να διατηρήσει τον έλεγχο στα δυτικά εδάφη της Ουκρανίας, τις δυτικές περιοχές, αναπτύσσοντας εκεί τα στρατεύματά της. Ένα τέτοιο βήμα, ως μία από τις επιλογές, σχεδιάζεται να επισημοποιηθεί ως εκπλήρωση των συμμαχικών υποχρεώσεων στο πλαίσιο της πολωνο-λιθουανικής ουκρανικής πρωτοβουλίας στον τομέα της ασφάλειας. Αυτό είναι το λεγόμενο τρίγωνο του Λούμπλιν. Βλέπουμε τι σχεδιάζεται από αυτή την άποψη και να αυξάνεται σημαντικά η δύναμη της λιθουανικής πολωνο-ουκρανικής ταξιαρχίας συνδυασμένων όπλων, η οποία λειτουργεί υπό την αιγίδα αυτού του λεγόμενου τριγώνου του Λούμπλιν. Μας φαίνεται ότι αυτά τα μάλλον επικίνδυνα σχέδια της πολωνικής ηγεσίας θα πρέπει να παρακολουθούνται προσεκτικά. Με αυτά τα λόγια του Ναρίσκιν συμφώνησε και ο Βλαντιμίρ Πούτιν, που ανέλησε με πολλές λεπτομέρειες το ποια είναι η τρέχουσα κατάσταση του πολέμου στην Ουκρανία και επισήμανε και αυτός το ζήτημα της Πολωνίας, λέγοντας: όσο για τους Πολωνούς ηγέτες, πιθανότατα περιμένουν να σχηματίσουν κάποιο είδους συνασπισμό κάτω από την ομπρέλα του ΝΑΤΟ και να παρεύουν άμεσα στη σύγκρουση στην Ουκρανία, για να ασκήσουν στη συνέχεια ένα μεγαλύτερο κομμάτι για τους εαυτούς τους, να ανακτήσουν, όπως πιστεύουν, τα ιστορικά τους εδάφη τη σημερινή Δυτική Ουκρανία. Είναι γνωστό ότι ονειρεύονται και τα λευκορωσικά εδάφη. Όμως, όσον αφορά τη Λευκορωσία, είναι μέρος του κράτους της Ένωσης. Το να εξαπολύσεις επίθεση κατά της Λευκορωσίας θα σημαίνει επίθεση κατά της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Θα απαντήσουμε σε αυτό με όλα τα μέσα που έχουμε στη διάθεσή μας. Οι πολωνικές αρχές, εκολάπτοντας τα ρεβασιστικά τους σχέδια, δεν λένε την αλήθεια ούτε στο λαό τους. Και η αλήθεια είναι ότι η ουκρανική τροφή των κανονιών για τη Δύση είναι ήδη ξεκάθαρο ότι δεν αρκεί. Δεν αρκεί. Ως εκ τούτου σχεδιάζουν να χρησιμοποιήσουν νέα αναλώσιμα οι ίδιοι οι Πολωνοί, οι Λιθουανοί και πιο κάτω στη λίστα όλους όσους δεν λυπούνται. Θα πω ένα πράγμα. Αυτό είναι ένα πολύ επικίνδυνο παιχνίδι και οι συντάκτες τέτοιων σχεδίων θα πρέπει να σκεφτούν τις συνέπειες. Με απλά λόγια, ο Πούτιν βλέπει την Πολωνία και τη Λιθουανία να είναι έτοιμες να εμπλακούν στον πόλεμο στην Ουκρανία, με ό,τι συνέπειες αυτό μπορεί να έχει για την παγκόσμια σταθερότητα αλλά και για την ειρήνη στην Ευρώπη, σε όλη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο.